Female voices in improv. Female voices In improv. in improv. Female voices. Female voices in improv. In improv. Female voices in improv. Ένα, δύο, τρία. Γεια σας. Είμαστε οι The Head. Είμαστε μια αυτοσχεδιαστική θεατρική ομάδα, η οποία αποτελείται μόνο από γυναίκες. Σήμερα θα γνωρίσετε τις 4 από τις 9 της ομάδας, δηλαδή, παρακαλώ, Γιώτα, Λαμπρινή, Δάφνη, Νίκη. Πριν ξεκινήσουμε την ωραία μας κουβέντα, θέλουμε λίγο να σας πούμε και να σας εξηγήσουμε τι είναι το αυτοσχεδιαστικό θέατρο Παύλα Improv, για όσους δεν ξέρετε, αλλά και για όσους μας κάνετε παρέα και ακόμα δεν έχετε καταλάβει μετά από 3, 4, 5, 10 χρόνια. Ναι, γιατί εμένα, ας πούμε, οι φίλοι μου, δεν ξέρω για τους δικούς σας, το θεωρούν ότι είναι κάτι σε stand-up, κάτι λίγο σε στεχνιδάκια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι εγώ δεν είμαι αρμόδια να το εξηγήσω, γιατί δεν το εξηγώ καλά. Οπότε θέλω να μας πει κάποιο κορίτσι που τα λέει καλά. Πάντα δεν έχει σημασία πώς το εξηγείς. Πάντα να σε ρωτάνε αυτό το stand-up που κάνεις. Έτσι. Λοιπόν, το improv είναι θέατρο, μία μορφή θεάτρου. Είναι αυτοσχεδιαστικό θέατρο που σημαίνει ότι δεν έχει σενάριο. Φτιάχνουμε εκείνη την ώρα το σενάριο πάνω στη σκηνή με βάση τις προτάσεις του κοινού. Με βάλανε να πω και ιστορικά πράγματα. Παραπομπή εδώ. Μου έχουν πει και τα Expose. Μου έχουν πει και τα ιστορικά πράγματα πάρα πολλές φορές. Εντάξει, γενικά αυτό ο σχεδιασμό στο θέατρο υπάρχει από αρχαιοτάτων χρόνων, θα έλεγε. Στην αρχαία Ελλάδα πες. Αυτό, από εκεί ξεκίνησε. Η μορφή του τη σημερινή νομίζω ξεκίνησε ταυτόχρονα από το 60 με τη Βαϊόλα Σπόλιν στην Αμερική και τον Keith Johnstone στο Λονδίνο. Αυτά τα λέει μόνος, δεν τις τα είπαμε εμείς. Όχι, αυτά τα ξέρω. Το κορίτσι είναι διαβασμένο. Και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι η Βαϊόλα Σπόλιν το ξεκίνησε για να το διδάξει σε παιδιά με τη λογική ότι θέατρο μπορούμε να κάνουμε όλοι, γιατί όλοι έχουμε ιστορίες και συναισθήματα που μπορούμε να φέρουμε στη σκηνή χωρίς να έχουμε απαραίτητα θεατρική εκπαίδευση. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι στο improv δεν κάνουμε θεατρική εκπαίδευση. Έτσι πράγμα. Κυρίως θέατρο. Ναι, θέατρο. Και κυρίως εκπαίδευση. Και κυρίως. Αυτό. Αυτά δεν έχω να πω. Λοιπόν, είχαμε λίγο μαγευτεί από το πώς τα λέει εδώ η Γιώτα. Σήμερα λοιπόν το θέμα της συζήτησής μας θα είναι γιατί γυναικεία ομάδα. Δικαιωματικά εδώ λοιπόν θα δώσω το λόγο στην εξ αριστερών, έτσι, διπλανή μου, την εμπνεύστρια αυτής της ομάδας. Θα το κόψουμε. Την εμπνεύστρια αυτής της ομάδας. Παρακαλούμε, εμπνεύστρια, μιλήστε μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε τον λόγο. Ωραίο. Θα κάνω λίγο story time λοιπόν, θα σας πάω λίγο στο παρελθόν για να σας πω πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα. Κάποια στιγμή λοιπόν, πριν τον COVID, είχα κάνει ένα σεμινάριο, είχε έρθει μια αυτοσχεδιάστρια από το εξωτερικό, η Λάουρα, εγώ δεν μπορώ να το πω το όνομά της, οπότε είναι challenge αυτό, θες και όταν το πεις εσύ. Όχι, αλλά θα το πάρει και εσύ. Θα σημειωθεί στα σχόλια. Ναι, να μπορείτε και να το βρείτε εκεί. Μπράβο, αν το πείτε με την πρώτη θα κερδίσετε μια πρόσκληση για την παράστασή μας. Έτσι, μπράβο. Τέλεια, κάναμε και πρόμο, είμαστε πολύ καλά. Πολύ καλές. Επαγγελματίες τουλάχιστον. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, οπότε λοιπόν ναι, αποστόνισε Η Ήρμα. Έχουμε και ένα σκηνή στο χώρο. Ναι, το οποίο ψάχνει για φαΐ, τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά στις ζωντανές κουβέντες. Κάνε την αναδρομή σου εσύ. Τι είχαμε κάνει λοιπόν αυτό το σεμινάριο, το οποίο η θεματική ήταν τι σημαίνει να είσαι γυναίκα αυτοσχεδιάστρια. Και ήταν mind-blowing γενικά για μένα στη φάση που βρισκόμουν, γιατί είναι αυτό ρε παιδί μου που πώς μπορεί να υπάρχει, ξέρω εγώ, μια τρύπα στον τοίχο και να μην την έχεις δει ποτέ, και αν κάποιος στο δείχνει πει και εκεί έχει μια τρύπα, ξέρω εγώ, και μετά δεν μπορείς να σταματήσεις να το βλέπεις. Ναι. Ήταν αυτό το πράγμα. Οπότε
Μιλήσαμε για το πώς αισθανόμαστε οι γυναίκες όταν είμαστε πάνω σκηνή και τι πράγματα εντοπίζουμε. Για παράδειγμα, ας πούμε, μπορεί να εντοπίζουμε ότι οι γυναίκες έχουν την τάση να μην πηγαίνουν στο κέντρο της σκηνής, να πηγαίνουν πιο πολύ πίσω, οι άντρες απ' την άλλη είναι πολύ πιο αποφασιστικοί, να το πω έτσι, ας πούμε, βγαίνουν πολύ πιο εύκολα να κάνουν σκηνές, παίρνουν πιο πολύ χώρο, χωρίς να σκέφτονται, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις τι γίνεται γύρω-γύρω. Δεν το λέω τώρα επικριτικά, είναι κάτι το οποίο συμβαίνει γιατί έχουμε εκπαιδευτεί και έτσι σε κάποιο βαθμό. Και στη ζωή μας. Και στη ζωή μας. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι για παράδειγμα να είμαι μικρό παιδάκι και να είμαι σε συζητήσεις, ξέρω εγώ, μεγάλων και σαν παιδάκι που ήμουν, εγώ μίλαγα. Και μου λέγανε, πολύ μιλάς εσύ, ξέρω εγώ. Είσαι γλωσσάδικο. Είσαι γλωσσού. Είσαι γλωσσού. Και δεν είναι τυχαίο το ότι η λέξη είναι γλωσσού. Δεν υπάρχει σε αρσενικό. Έχετε ακούσει ποτέ να το έχουν πει σε μικρό αγόρι? Όχι. Προσωπικά όχι. Ποτέ. Δεν αργούν να μιλήσουν. Σας αγαπάμε, σας αγαπάμε. Κανένας άντρας δεν μπορεί να συγκινήσει. Αλλά είναι και γεγονός ότι αργούν να μιλήσουν. Και μετά σου λέει να ισοφαρίσουμε. Πληρώνετε το εσείς τα γυναίκες, ας πούμε, μην μιλάτε. Οπότε λοιπόν είδαμε κάποια πράγματα που για μένα, ας πούμε, ήταν wow η συνειδητοποίηση αυτή. Και μετά ήρθε ο COVID, που είχα αρκετό χρόνο και ένιωσα την ανάγκη να το ξαναβιώσω αυτό που είχα νιώσει στο σεμινάριο σε αυτήν την ομάδα και μίλησα με κάποιες φίλες τότε και τους λέω, κοριτσιά, θέλετε να κάνουμε μια ομάδα και να καλέσουμε και άλλες γυναίκες αυτοσχεδιάστριες και να κάνουμε ένα gathering, ας πούμε, online, τότε ήταν και είχε γίνει της μόδας στο Zoom κτλ. Και κάναμε λοιπόν μια τέτοια συνάντηση που μιλήσαμε πάρα πολύ για τα βιώματά μας, για το γιατί έχουμε ανάγκη από μια γυναικεία ομάδα και αυτό που βγήκε πιο πολύ μπροστά, ρε παιδί μου, είναι πρώτον ότι είναι μια ομάδα στην οποία νιώθουμε ασφάλεια. Υπάρχει αυτό το safety, ρε παιδί μου, ότι μπορείς να πεις πράγματα. Μπορείς να φέρεις. Και αλήθεια λέω. Μπορείς λοιπόν να πεις πράγματα και να μοιραστείς πράγματα χωρίς να... Πάμε. Αλήθεια λέω. Μπορείς να πεις πράγματα. Ναι, μάλλον. Μπορεί να πει πράγματα. Μπορώ. Τα λέει. Αυτό τέλος πάντων, ότι μπορείς να πεις πράγματα χωρίς να δέχεσαι κριτική, χωρίς να σε αμφισβητούν και γενικά υπήρχε πολύ έντονο το αίσθημα του κοινού βιώματος, το οποίο είναι κάτι, ρε παιδί μου, είναι πάρα πολύ όμορφο και προφανώς είναι κάτι που το μοιράζονται οι θηλυκότητες. Δεν λέμε ότι, γιατί τέλος πάντων, θα πάω μετά στο κομμάτι της κριτικής, θα πάμε μετά στο κομμάτι της κριτικής του γιατί γυναική ομάδα και γιατί όχι αντρική κτλ. Οπότε λοιπόν ήταν το αίσθημα της ασφάλειας, ότι έχουμε τα κοινά βιώματα τα οποία είναι ωραίο να τα μοιραζόμαστε και να φτιάχνουμε τις δικές μας ιστορίες. Και το τρίτο, το οποίο να σας πω την αλήθεια κάπως το ψιλοσυνειδητοποίησα πρόσφατα, είναι ότι είναι και ένας τρόπος να επανεκπαιδευτούμε κι εμείς οι ίδιες. Έτσι. Γιατί η πατριαρχία και ο σεξισμός, όλοι θέλω να πούμε αυτό μεγαλώσαμε, οπότε προφανώς έχουμε κι εμείς πολλά κατάλοιπα. Οπότε έχουμε η μία ανάγκη την άλλη να τα συζητάμε, να βρίσκουμε, ρε παιδί μου, που υπάρχουν. Είναι πολύ ύπουλο αυτό το πράγμα, το ότι υπάρχει παντού και δεν είναι εύκολο να το συνειδητοποιήσεις. Πολλές φορές είναι και πολύ έμεσος ο τρόπος που εμφανίζεται και μπορεί επίσης να θεωρείς ότι σε περιβάλλοντα όπως το improv, για παράδειγμα, ή η τέχνη, δεν περιμένεις ότι θα είναι τόσο έντονο, αλλά εξακολουθεί μέσως να είναι. Και πιο άμεσα.
Εγώ θέλω να σταθώ σε δύο πράγματα. Πρώτον, στο ότι είπε η Δάφνη πολύ σωστό ότι οι άντρες έχουν εκπαιδευτεί και εμείς έχουμε εκπαιδευτεί αντίστοιχα στο να παίρνουμε λιγότερο χρόνο πάνω στη σκηνή. Γιατί, ρε παιδί μου, κάποιος μπορεί αυτό να το αποδώσει ακόμα και στη βιολογία, ότι είστε από τη φύση σας πιο ίσχυες και είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι δεν είμαστε, έχουμε εκπαιδευτεί και κοινωνικοποιούμαστε Μας έτσι. έχουν κάνει παρέα. Αν δηλαδή θα καταλάβετε, δεν ισχύει αυτό. Έχετε καταλάβει εσείς εδώ ότι εμείς είμαστε πιο ίσχυες από τη φύση μας. Πάρα πολύ. Πότε. Και σίγουρα ότι όλοι είμαστε φορείς σεξισμού, γιατί έχουμε ανατροφή σε αυτή την κοινωνία και παιδιά μου δεν το παραδεχτούμε αυτό. Δεν υπάρχει και κανένας τρόπος να γίνουμε καλύτεροι. Δηλαδή πρέπει να επαγρυπνείς ακόμα και για τον ίδιο σου τον εαυτό συνέχεια. Υπάρχουν πάντα πράγματα να μάθεις. Τη στιγμή που θα πεις ότι έχω κατακτήσει το φεμινισμό και καλύπτω την ισότητα, έχεις αποτύχει. Ξεκάθαρα. Και έχεις αποτύχει γιατί νομίζω, ειδικά οι άνθρωποι που είναι πιο αφυπνισμένοι σε αυτό το κομμάτι και ασχολούνται με το κομμάτι της πατριαρχίας, του φεμινισμού κλπ. Ναι, δεν νομίζω ότι κάποιος πιστεύει ότι θα φτάσεις κάποια στιγμή σε ένα σημείο που θα πεις το έχω κατακτήσει, δεν έχω κανένα κατάλοιπο. Και νομίζω φόρου ζωής παλεύουμε και θα παλεύουμε αυτά τα κατάλοιπα, αν όχι να τα εξαφανίσουμε, κάπως να τα βάλουμε στο ντουλαπάκι που τους πρέπει. Εγώ θα ήθελα να μοιραστώ έτσι μια πιο προσωπική εμπειρία, δηλαδή σκέφτομαι, επειδή είπες και εσύ ότι είμαστε φορείς σεξισμού, μιλήσαμε για συνείδητα πράγματα, για κατάλοιπα τα οποία έχουμε. Προσωπικά θεωρώ ότι έχω υπάρξει, τουλάχιστον στη σκέψη, στη συμπεριφορά όχι, αλλά πάρα πολύ και σεξίστρια και να έχω την ανάγκη να γίνω αποδεκτή από άντρες. Και θέλω να πω πόσο σημαντικό είναι να έχουμε ανθρώπους γύρω μας οι οποίοι να μπορούν να μας αφυπνίσουν και να μας εξηγήσουν ότι ο φεμινισμός δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται όταν μια γυναίκα για να χρειάζεται ο φεμινισμός πρέπει να υποφέρουν οι γυναίκες. Μια χαρά υπάρχει και στις προοδευτικές κοινωνίες, μια χαρά υπάρχει και σε ένα σχόλιο το οποίο μπορεί να γίνει. Είναι παντού. Είναι παντού. Αυτό που λες τώρα, θυμήθηκα ας πούμε, πότε εγώ κάπως συνειδητοποίησα τι είναι ο σεξισμός και τα λοιπά. Θυμάμαι ήμουν στη σχολή και κάναμε ένα μάθημα που λεγόταν φεμινισμός και κάτι, το δεν θυμάμαι. Και παιδιά, και γυρνάει και μας λέει η καθηγήτρια, λέει, έχετε δεν ξέρω εγώ την τάδε διαφήμιση, ήταν μια διαφήμιση τότε που είχε βγει και διαφήμιζε κάτι, ένα μίξερ, φάση. Και εννοείται ότι ήταν η γυναίκα αυτή που το διαφήμιζε. Και μας λέει, έχετε παρατηρήσει ότι όλες οι διαφημίσεις που αφορούν οικιακά, σκεύη, μίξερ, κατσάρολες, αυτό είναι πάντα γυναίκες. Γιατί μας λέει, και παιδιά, μαθαίνω σοκ, λέω, τι είπε τώρα, ας πούμε. Τι είπε. Γιατί είμαστε για την κουζίνα. Αυτό. Είδες οι γυναίκες που χρειάζεται να μας αμφιβρίζουν κάποια φορά και πόσο μπορεί να έρθει ανεπαίσθητα. Ναι, αλλά θέλω να πω είναι πράγματα που περνάνε τελείως κάτω από το ραντάρ. Δηλαδή, αν δεν μου το έλεγε κανείς, δεν θα το είχα συνειδητοποιήσει ενδεχομένως, ας πούμε. Δηλαδή, θέλει ένα μικρό έναυσμα για να ξεκινήσεις να βλέπεις τα πράγματα. Και να καταλήγεις στο ότι δεν είναι και το φυσιολογικό, γιατί όπως αυτό που λες με το ότι σε αυτές τις διαφημίσεις είναι πάντα γυναίκες, αντίστοιχα το γιατρό ή τον πυροσβέστη τον έχουμε ταυτισμένο στο μυαλό μας με άντρα. Σε πολύ σημαντικές αποφάσεις που λαμβάνονται στην πολιτική, για παράδειγμα, κλπ. Η πλειοψηφία είναι άντρες. Και προφανώς, άμα δεν μπεις στη διαδικασία, γεια σου Ήρμα. Όντως, κάποιος να στο συζητήσει, όπως αυτή η καθηγήτριά σου, ναι, μεγαλώνεις πιστεύοντας ότι αυτό είναι και το φυσιολογικό. Και θέλω να πω εδώ πάνω σε αυτό για να το συνδέσω και με την ομάδα μας, ότι ενώ έχουμε κάνει πολλή συζήτηση για τον ρόλο της ομάδας και είμαστε μια θεατρική ομάδα από θηλυκότητες, δεν είναι ότι έχουμε απαραίτητα σαν ομάδα κάποια φεμινιστική δράση. Εγώ το θέλω πάρα πολύ αλληλένδετα μεταξύ τους, γιατί αυτή η ομάδα, τουλάχιστον νομίζω ότι
για όλες είναι ένα safe space, δηλαδή ένα μέρος που μπορούμε να είμαστε οι εαυτές μας, να μοιραστούμε βιώματα. Και θεωρώ ότι μόνο φαίνοντας τα βιώματα μιας γυναίκας και όλα αυτά που έχουμε ζήσει και θέλουμε να πούμε, μόνο το να τα φέρεις στη σκηνή είναι μια φεμινιστική πράξη. Ξεκάθαρα. Και θέλω να πω ακόμη ότι, ρε παιδί μου, επειδή έλεγα πριν για το μίξερ που είναι τόσο φυσιολογικό και συνυφασμένο με την καθημερινότητα, γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό να μην υπάρχουν άντρες στην ομάδα. Γιατί, ρε παιδί μου, δεν ξέρω τι μπαίνουμε όταν μιλάμε για φεμινισμό σε μια φάση να δικαιολογηθούμε και να πούμε δεν είσαι με τους άντρες και δεν θέλω να το κάνω αυτό, γιατί δεν αφορά αυτούς. Αλλά παρόλα αυτά, ναι, δεν μισούμε τους άντρες, ναι, και στην κοινότητά μας έχουμε υπέροχους άντρες που μπορούν να μας στηρίζουν. Αλλά εφόσον δεν έχεις το βίωμα, δεν μπορείς 100% να το συμμεριστείς, δεν μπορείς να το... Να ταυτιστείς. Να το ταυτιστείς. Σωστό. Και κλείνω. Είχε πει μια πολύ ωραία έκφραση η Λουάνα που και το δικό της επίθετο δεν μπορώ να προφέρω, θα το βάλουμε Στα σχόλια. Θα κάνουμε κι άλλη παράσταση. Αλλά είχε πει κάτι πολύ σημαντικό, διαχωρίζοντας το safe space με το brave space. Έλεγε παιδί μου ότι π.χ. αν ένας άνθρωπος είναι μαύρος και είναι σε ένα χώρο μόνο με λευκούς, όσο προοδευτικοί κι αν είναι, δεν έχουν τα βιώματά τους. Μπορούν να είναι το brave space του, γιατί να είναι ένας χώρος που θα τον προστατεύσει, θα τον υποστηρίξει, αλλά δεν μπορεί να συμμεριστεί το βίωμά του. Ενώ ένα safe space θα είναι ένας χώρος που είναι μόνο άνθρωποι που το καταλαβαίνουν. Και να πω κάτι σε αυτό, γιατί μου έδωσες φοβερή πάσα, ρε παιδί μου. Εχθές, για παράδειγμα, στην πρόβα, έγινε κάτι που ήταν απολύτως αυτό που λες. Κάπως ξεκίνησε μια συζήτηση και μιλήσαμε, ρε παιδί μου, για κάποια βιώματα δικά μας των θηλυκοτήτων που έχουν να κάνουν με γυναικολογικά ζητήματα, εξετάσεις, ασφάλεια στο σεξ, να το πω έτσι. Γιατί να το πω έτσι, θα το βάλω στα σχόλια, να το κάνει σένσορ. Αυτό. Το σεξ, να το κάνει σένσορ. Και εσύ ένιωσα τόσο ωραία που κάναμε αυτή τη συζήτηση. Καταρχάς έμαθα πράγματα που εγώ δεν τα ξέρω, ας πούμε, έτσι. Και λέω, ξέρεις κάτι, αυτό συνειδητοποίησα ότι δεν είναι ότι αν ήταν και άντρες σε αυτή την ομάδα θα μας λέγανε κάτι. Απλά δεν θα υπήρχε ενδεχομένως η ίδια άνεση, γιατί δεν το έχουν βιώσει το ίδιο. Και δεν λέω ότι, και για παράδειγμα, ας πούμε, θα μπορούσε να υπάρχει και μια αντρική ομάδα. Μόνο αντρική ομάδα. Ναι, θα μπορούσε. Θα είχαμε πρόβλημα εμείς αν υπήρχε αντρική ομάδα. Κανένα. Όχι. Και εκεί που θέλω να καταλήξω και... Ήταν για το εφέτο μόνο. Για παράδειγμα, ας πούμε, έχω παρατηρήσει, μάλλον φαντάζομαι όλοι μας το έχουμε παρατηρήσει, πόσοι άντρες, παιδιά, όταν μιλάνε για το στρατό, γίνεται ξαφνικά ένα τσάκ, ένα μαγικό. Είναι τρομακτικό. Ναι. Και ταυτίζω, γιατί είναι ένα κοινό τους βίωμα, ρε παιδιά. Είναι τόσο έντονο αυτό το βίωμα και τόσο κοινό. Και ταυτίζονται και πολύ περήφανα. Ναι. Δεν πάνε να μισούσαν το στρατό. Ναι. Είναι... Ο στρατός τι σε βάζουν να κάνεις, να καθαρίζεις πατάτες και να καθαρίζεις τουαλέτες οι άντρες. Μια φορά πρέπει να κάνεις και πρέπει να μας αλήθουν. Πρέπει να μας αλήθουν τα μουσική. Θα το βάλουμε και αυτό στα σχόλια. Αυτό. Εγώ θα σταθώ λίγο σε αυτό, γιατί μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση το πόσο ο κόσμος αντιλαμβάνεται την ανάγκη να υπάρξει μια γυναικεία ομάδα. Δηλαδή, έχουμε ακούσει κριτικές ότι οι φεμινίστριες που ξέρω εγώ τώρα τι θέλουνε. Έχουν ανάγκη. Ναι, αυτό. Ή την ανάγκη να το κοροϊδέψουν αυτό. Ή την ανάγκη να πούνε και να θεωρήσουν από μόνοι τους ότι στις φεμινιστικές ή στις all female ομάδες έχουμε την ανάγκη να μιλήσουμε για τους άντρες. Όχι ρε παιδιά, δεν έχουμε την ανάγκη να μιλήσουμε για τους άντρες. Μπορεί και να μην σας αφορά τόσο άμεσα. Έχουμε την ανάγκη να μιλήσουμε για τα δικά μας βιώματα. Προφανώς έχει σχέση και με τους άντρες, γιατί δεν είναι ανύπαρκτοι, ενώ συναναστρεφόμαστε με άντρες. Προφανώς θα είναι κάποια πράγματα που συνειδητοποιούμε ότι είτε μας έχουν πει, είτε κάπως μας έχουν φερθεί. Αλλά
Και οι γυναίκες μπορεί να μας φερθούν έτσι. Και είναι ξεκάθαρα η ανάγκη μας και για ενδυνάμωση, έτσι. Το οποίο οι άντρες νομίζω ότι αν και αυτοί, όπως το πιστεύω πάρα πολύ, θύματα της πατριαρχίας, δεν έχουν τόση ανάγκη για ενδυνάμωση. Ναι, μπορεί να έχουν ανάγκη για μοίρασμα, αλλά όχι για να ενδυναμωθούν από τι. Ενώ απειλούνται από εμάς. Αυτό που λες ισχύει πάρα πολύ. Βασικά, έχω λίγο την αίσθηση ότι όσοι ασκούν αυτή την κριτική, για αρχή δεν αντιλαμβάνονται και δεν έχουν αποδεχτεί όντως το πόσο μεγάλη δυστυχία είναι μια κοινωνία υπό πατριαρχία, ένα. Και δύο, όσοι άντρες, θα πω, δεν αντιλαμβάνονται ότι είναι αντίστοιχα θύματα, ρε παιδί μου, της πατριαρχίας με έναν τρόπο, γιατί σίγουρα είναι, απλώς οι γυναίκες έχουν ταλαιπωρηθεί περισσότερο ως θύματα της πατριαρχίας, δεν θα βγάλει ποτέ και πουθενά νόημα αυτή η συζήτηση. Ναι, γιατί είναι όλο θέμα βιώματος αλλά και αντίληψης. Και εγώ θέλω να πω ότι βλέπω ότι γίνεται προσπάθεια να ανοίξει ένας διάλογος για το πώς αντιμετωπίζουμε τις γυναίκες και στο θέατρο και στην κωμωδία, και αισθάνομαι λίγο ότι γίνεται ένα εμπρός πίσω, δηλαδή γίνονται κάποιες... ναι, ένας κοποτισμός θέλει. Γίνεται δηλαδή μια προσπάθεια να μιλήσουμε, που νομίζω ότι οι περισσότερες γυναίκες που έχω ακούσει εγώ τουλάχιστον τοποθετούνται τόσο ωραία για αυτό που συμβαίνει και για το σεξισμό και για την πατριαρχία, χωρίς να επιτίθενται σε άντρες. Αντίθετα όμως, όταν πάμε να θίξουμε ένα θέμα, βλέπω τρομερή αντίσταση. Όχι μόνο από άντρες. Και από την Ήρμα. Η Ήρμα είναι το καλύτερο. Όχι, και υπάρχει και αντίστοιχα από πολλούς άντρες, γιατί δεν τους βάζουμε προφανώς όλους στο ίδιο καζάνι, όταν θα συζητήσουμε για θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τις γυναίκες, είναι στάνταρ αυτοί που θα βγουν και θα πούν ναι, αλλά δεν είναι όλοι οι άντρες έτσι. Και μπαίνουν σε μια διαδικασία άμυνας να βάλουν τον εαυτό τους έξω από αυτό το πλαίσιο, ότι ναι, μπορεί να ισχύει, αλλά εγώ δεν είμαι έτσι, εγώ δεν αντιμετωπίζω έτσι τις γυναίκες. Και η συζήτηση δεν είναι το να βγει ο Κώστας, ο Τάκης, ο Μάγκης και να πούνε ναι, εγώ δεν είμαι σεξιστής, γιατί είμαστε όλοι. Έχουμε μεγαλώσει έτσι και παλεύουμε να μαλακώσουμε τα δικά μας τα κατάλοιπα. Αλλά ναι, άμυνα, αυτό που έλεγες. Δηλαδή, εγώ έχω την αίσθηση ότι μόνο το γεγονός ότι εκφράζεις την οργή σου, γιατί συμβαίνουν πράγματα τα οποία είναι εξοργιστικά στον κόσμο αυτό, ας πούμε. Δεν λες ότι όλοι οι άντρες είναι γουρούνια ή δεν ξέρω εγώ τι, αλλά μόνο που λες ότι δεν αντέχω να διαβάζω για άλλη μια γυναίκα κακοποιημένη, δολοφονημένη από τον σύντροφό της ξαφνικά. Δεν είναι το θέμα μας αυτό που συμβαίνει σε αυτή τη γυναίκα και στις περισσότερες γυναίκες, ξέρω εγώ, που με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο υφίστανται βία. Είναι ότι ναι, αλλά εγώ δεν είμαι έτσι. Ναι. Από την άλλη, θέλω να πω ότι θεωρώ ότι οι άντρες είναι πολύ πιο αφρόντιστοι από εμάς. Γιατί ενώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κίνημα για τις γυναίκες να π.χ. να αποδεχτούν το σώμα τους για το body positivity ή να μοιραστούν τα προβλήματα για την περίοδο, για τη μήτρα του, δεν ξέρω τα ιατρικά. Να έρθουν κοντά. Ναι, μεν οι άντρες δεν χρειάζονται ενδυνάμωση τόσο πολύ γιατί έχουν το προνόμιο, αλλά δεν υπάρχει αντίστοιχο κίνημα για να θεραπευτούν από τα κατάλοιπα της πατριαρχίας. Και έχει να κάνει λίγο αυτό με την Άιρεν Πότερ, παιδί μου, ότι θέλει μια ευαλωτότητα να πεις, παιδιά, εμένα με καταπιέζει που λέω τώρα, ο πατέρας μου έλεγε οι άντρες δεν κλαίουν και δεν μπορούσε να κλάψει ο μικρός. Δεν έχουν την ίδια βάση με εμάς, δεν θα το κάνουν το ίδιο εύκολα. Γιατί η φροντίδα, συγγνώμη που Όχι παρακαλώ, γιατί η φροντίδα σχετίζεται σε πάρα πολλά μυαλά, πάρα πολύ με την αδυναμία. Και η γυναίκα ως το αδύναμο φύλο, το δεύτερο φύλο. Έχουμε Σιμών ντε Μποβουάρ εδώ πέρα. Αυτό, τίποτα τυχαίο. Ως το δεύτερο φύλο και το αδύναμο φύλο στο μυαλά πολλών, αυτό χρειάζεται φροντίδα. Ο άντρας δεν είναι. Δεν είναι ταυτόχρονα πολύ. Βασικά, εντάξει, όλη η πατριαρχία είναι τόσο αντιφατική ότι είσαι αδύναμη και χρειάζεσαι φροντίδα, αλλά ταυτόχρονα ο φροντιστικός ρόλος είναι της μάνας που επομίζεται. Η γυναίκα επομίζεται τη φροντίδα όλου του σπιτιού. Και πάνω σε αυτό που λέτε, γι' αυτό είπα πριν, ρε παιδί μου, φυσικά και μπορεί, ας πούμε, να υπάρξει μια αντρική ομάδα.
Αυτό που σκεφτόμουν είναι όμως ότι οι άντρες δεν μοιράζονται το ίδιο εύκολα. Αυτό δηλαδή που εμείς λέμε ότι νιώσαμε την ασφάλεια να το κάνουμε σε αυτήν την ομάδα, ότι ρε παιδί μου δεν έχουν αυτή την ευκολία στο να μοιραστούν. Και αυτό είπα, ας πούμε, ότι αυτό το βίωμα, το κοινό με το στρατό είναι. Δεν ξέρω αν πω πανανθρώπινο, λάθος λέξη. Τέλος πάντων, είναι κάτι ρε παιδί μου που το μοιράζονται, ταυτίζονται πάρα πολύ και το μοιράζονται. Και κάπως, τώρα αυτό δεν ξέρω αν ισχύει που θα πω, αλλά είναι μια σκέψη που έχω. Νιώθω ρε παιδί μου ότι οι ομάδες αντρών που συσπυρώνονται και μιλάνε μεταξύ τους κτλ. Είναι τύπου incels που μαζεύονται, ξέρω εγώ, στο Facebook και στις πλατφόρμες και μιλάνε για το τι τους έχουν κάνει οι γυναίκες, ας πούμε. Και το με κάτι σελίδες, ναι, δεν είσαι μισογένης. Ναι, και είναι τρομακτικό ρε φίλε ότι η ανάγκη τους για να μοιραστούν είναι να κάτσουν και να κατηγορήσουν και να πολεμήσουν και να θυμώσουν με τις γυναίκες παρά να κάνουν μια κοινότητα στην οποία θα μοιράζονται βιώματα τα οποία δεν έχουν να κάνουν με το τι τους κάνουν οι άλλοι, να το πω έτσι, αλλά με το τι βιώνουν οι ίδιοι, ας πούμε. Ακριβώς, μα δεν είναι καθόλου τυχαίο το γεγονός ότι πολλές φορές από μεγάλη μερίδα αντρών που μπαίνουν σε αυτές τις σελίδες που έχουν και κάποιες πολύ συγκεκριμένες απόψεις, δικαιολογούν με κάποιο τρόπο βία, ξεσπάσματα, πολύ κακοποιητικές συμπεριφορές στο ότι φταίει η γυναίκα. Δεν είναι καθόλου τυχαίο. Θεωρώ, είμαι τώρα λίγο δικηγόρος του διαβόλου, δεν δικαιολογώ τους incels σε καμία περίπτωση, απλά θεωρώ ότι σε αυτό είναι κάπως αδικημένοι. Βέβαια, ποιος τους φταίει, οι ίδιοι φταίνε που όντως δεν μπορούν να έχουν αυτή την ευαλωτότητα και να βρεθούν μαζί και να μιλήσουν για τον τρόπο που τους καταπιέζει και τους είναι η πατριαρχία. Αλλά ανταυτού θα ξεσπάσουν στη γυναίκα από την νίκη που δεν τους κάθεσε. Γιατί αυτό είναι πολύ βασικό πρόβλημα. Ή που τους έκατσες πολύ γρήγορα. Ναι, καλά. Είναι δηλαδή είναι να παγέρασες ό,τι και να κάνουμε είναι λάθος. Δεν είναι το θέμα ότι ό,τι και να πιάσει. Το πρόβλημα με την πατριαρχία είναι αυτό ότι από παντού είσαι χαμένη. Ό,τι και να κάνεις είσαι χαμένη. Και όπως λέει η φίλη η Σιμώνα εδώ πέρα, γιατί την έχουμε μελετήσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που λέει, ότι ρε παιδί μου δεν είναι μια κοινωνία που είναι ένα δίπολο με το φύλο. Καλά, είναι και πιο παλιά Σιμών, γιατί το φύλο είναι φάσμα. Αλλά τέλος πάντων, αν είναι τα δύο φύλλα που έχουμε στο μυαλό μας στην κοινωνία πολύ συγκεκριμένα. Τα ταυτίζουμε με το. Όχι, κόλλησε τώρα, με το σεξ. Με το βιολογικό. Αυτό έψαχνα, ευχαριστώ. Τέλος πάντων, ναι. Και με το βιολογικό φύλλο κάπως διαφωνώ, γιατί μπορεί να έχει. Αλλά τέλος πάντων για να απλοποιήσουμε τα χρωμοσώματα, δεν ξέρω. Δεν είναι ένα δίπολο που στο ένα είναι το καλό ο άντρας και το κακό η γυναίκα. Είναι ένα πράγμα που η default συμπεριφορά είναι η αντρική και οτιδήποτε από αυτό, πέρα από αυτό ξεστρατίζει και είναι κάτι ξένο. Οπότε ό,τι και να κάνεις είσαι χαμένη. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να μιλήσουμε και λίγο για το improv και εντάξει, αυτό είναι το θέμα με το οποίο ασχολούμαστε εμείς. Τέχνη με την οποία ασχολούμαστε εμείς. Και πώς αντιμετωπίζουμε είτε κάποιο σεξιστικό σχόλιο στη σκηνή, είτε τη δική μας ανάγκη να διεκδικήσουμε χώρο στη σκηνή. Αυτό που εγώ τουλάχιστον έχω συνειδητοποιήσει είναι ότι στο improv, επειδή όπως είπες φέρουμε τις ιστορίες μας, τις αληθινές μας ιστορίες, αλλά επειδή ακριβώς εκθέτουμε τον εαυτό μας εκείνη τη στιγμή, γιατί δεν έχουμε κάποιο ρόλο, πολύ εύκολα, είτε για να εκμεύσουμε ένα αστείο, βάζουμε το συμπαίκτη μας σε ένα ρόλο που μπορεί να είναι στερεοτυπικός, που μπορεί να είναι το οτιδήποτε, δηλαδή ασυναίσθητα και όχι με κακή πρόθεση. Και νομίζω ότι εγώ θυμάμαι μια πολύ χαρακτηριστική άσκηση που είχαμε ξεκινήσει και παίρναμε ένα στερεοτυπικό μέρος ή ένα δεν μπορώ να μιλήσω. Στερεοτυπικό επάγγελμα. Και θυμάμαι, ξέρω εγώ, κάναμε τη συνθήκη ότι είμαστε σε ένα Ινστιτούτο Ομορφιάς και κάναμε τις πειρατίνες. Ή δεν θυμάμαι τώρα τι, ότι παντρευόμαστε, αλλά είμαστε ρομπότ. Ήταν από τις πρώτες πρόβες.
Και επειδή υπάρχει στο improv μία συνθήκη του «ΟΚ, δεν μπορώ να με πει ο άλλος γραμματέα, σεξι, αλλά να του πω όχι, δεν είμαι σεξι γραμματέας». Αν πω όμως και κάνω την πειρατίνα ή το ρομπότ, ξέρω εγώ, αλλάζει τη δυναμική και βγαίνουμε από ένα πλαίσιο του ότι πρέπει να κάνω την μπίμπο, που κανένα πρόβλημα το να κάνεις και την μπίμπο, αλλά δεν θα την παρουσιάσεις μέσα από την αντρική σκοπιά, γιατί μια χαρά μπορεί να είναι και μπίμπο. Αυτό που λες, παιδί μου, που το είπαμε και πριν, ότι είναι και θέμα εκπαίδευσης, ναι, να υπάρχει μια τέτοια ομάδα. Ότι, ας πούμε, για παράδειγμα, επειδή δεν υπάρχει σενάριο στο improv, έρχονται οι πρώτες σκέψεις, να το πω έτσι. Οπότε υπάρχει μια τάση οι γυναίκες να τους δίνεται ή και να παίρνουμε πολλές φορές και από μόνοι μας ρόλους πολύ στερεοτυπικούς. Δηλαδή θα παίξει συνέχεια τη μάνα, τη γραμματέα, την κόρη. Πράγματα, παιδί μου, που είναι πολύ στερεοτυπικά, το οποίο είναι ok, δεν σημαίνει ότι δεν θα παίξει ποτέ τέτοιο ρόλο, αλλά πολύ πιο δύσκολα θα βάλεις τον εαυτό σου ή θα σε βάλει ο συμπαίκτης σου ή η συμπαίκτριά σου να παίξεις έναν ρόλο μη στερεοτυπικό. Θα παίξεις την πυροσβέστρια, δεν ξέρω να πω. Άλλο θέμα, ότι όλα καλά, εντάξει, δεν θα εφεύγουμε εμείς τον τροχό, αλλά αξίζει να το πούμε. Γιατί όχι, γιατί όχι, επειδή είναι άντρε. Ότι η γλώσσα η ίδια, ας πούμε, είναι διαμορφωμένη με το να χρησιμοποιούμε κυρίως το αρσενικό και αυτό ενισχύει τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο και τον τρόπο που υπάρχει, ας πούμε, το male gaze που λέμε, δηλαδή και στις ταινίες, το πώς παρουσιάζονται οι γυναίκες, στις ταινίες, στο θέατρο, σε όλο το φάσμα. Το πώς παρουσιάζονται. Εγώ θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι κάτι πολύ σημαντικό, τα στερεότυπα είναι χρήσιμα. Δηλαδή, θυμάμαι, μας λέει η Λουάνα ότι στην κομμέντια Ντελάρτο που παίζανε στο δρόμο και ο κόσμος περπατούσε και μπορούσε να έπεφτε στη μέση της παράστασης, ήταν πολύ σημαντικό το στερεότυπο για να αναγνωρίσει τον κακό, τον ήρωα, τον πρωταγωνιστή. Το θέμα είναι τι σκεφτόμαστε για τα στερεότυπα. Ακριβώς. Δηλαδή, ότι ρε παιδί μου, μπορεί η πλειονότητα των γκέι αντρών να είναι θηλυπρεπής. Μια χαρά. Το θέμα είναι γιατί είναι κακό, ότι σκεφτόμαστε ότι είναι κακό ένας άντρας να είναι θηλυπρεπής. Με τον ίδιο τρόπο. Είναι αστείο. Είναι αστείο. Να το κοροϊδεύεις. Είναι αστείο από το κανονικό, το default αντρικό, straight. Το μάτσο. Οπότε γενικότερα, ρε παιδί μου, και ο ρόλος μιας μάνας που έχει αγωνία, που είναι κάτι πάρα πολύ λογικό και ανθρώπινο. Θα πρέπει κατευθείαν να γίνει καρικατούρα και σκεφτόμαστε λιγότερο. Δεν θέλω λοιπόν κακό να φέρεις ούτε μία μπίμπο, ούτε μία. Κλασικά στερεότυπα. Είναι κλασικά στερεότυπα στη σκηνή. Το θέμα είναι ότι να τα θεωρείς κατώτερα. Και πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο να γίνει αυτό το πράγμα σωστά σε μία. Βασικά θεωρώ ότι είναι πιο εύκολο μάλλον να γίνει σε μια ομάδα που είναι όλοι female και υπάρχει άλλη φροντίδα και έχουμε μια ευαισθησία γιατί μας φοράνε αυτούς τους ρόλους. Και μπορούμε να δείξουμε και την άλλη πλευρά τους. Γιατί ακριβώς και την ανθρώπινη και ότι ακριβώς αυτό που λες δεν είναι κακό. Ναι, οκ. Πρώτον το ότι μας φοράνε αυτούς τους ρόλους, ξέρεις, εγώ αισθάνομαι ότι λίγο μας αποκλείουν και από τους μη στερεοτυπικούς ρόλους. Δηλαδή, γιατί ξέρω εγώ μια γυναίκα να μην είναι μυστική πράκτορας, όπως ήσουν εσύ, ξέρω εγώ, στην παράσταση, αλλά και από την άλλη, γιατί η μυστική πράκτορας να μην έχει μια μάνα που την κυνηγάει να παντρευτεί, γιατί να μην την έχει που αγωνία, γιατί υπάρχει αυτός ο ρόλος, δεν χρειάζεται να είναι αντιπαθητικός, να τον καταλάβουμε χρειάζεται, όπως και νομίζω στους περισσότερους ρόλους του θέατρου, να τον αγκαλιάσουμε και αν υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, όπως αντίστοιχα ξέρω εγώ το αφεντικό που είναι εργασιομανής, η αφεντική είναι βασικά, που είναι εργασιομανής και έχει λόγο που είναι εργασιομανής. Η Νίκη θα παίξει την επόμενη παράσταση, θα σας δώσω Αυτό, θα δώσουμε υλικό. στο επόμενο podcast. Ακριβώς. Είναι αυτό ότι θα πρέπει να μπορείς να είσαι ό,τι θέλεις. Ακριβώς. Αλλά νομίζω δεν είναι μόνο οι ρόλοι, ρε παιδιά. Δηλαδή, που έχω εμένα
Θα σας πω ιστορία από το πρώτο μου intro που έκανα. Που ερχόταν μια οικογένεια, 2 γονείς με 2 έφηβα παιδιά, ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Που ήταν. Ένα παιδί. Αυτό. Ένα παιδί και μια κόρη. Με το συμπάθειο μια κόρη. Πολύ καλοί άνθρωποι εντωμεταξύ και πολύ καλοί για τα παιδιά του, δηλαδή δεν είχε μπαμπά. Ξέρω εγώ, μπορεί να μας έλεγε ότι έβγαινε ραντεβού η μικρή και καρδιά χτυπούσε, αλλά δεν της έδειχνε τίποτα. Οκ. Όλοι ανησυχούμε, δεν είναι θέμα. Αλλά ένα παιδί μου τέλος πάντων έρχεται, ανεβαίνει πάνω στη σκηνή κάποια στιγμή και το πρώτο πράγμα που κάνει, γιατρέ μου, αφού με πονάει το δόντι μου, γιατί μου είπατε να ξαπλώσω. Και τέτοια φρικάρω. Και έρχονται τέτοια πράγματα στη σκηνή και είναι σημαντικό. Να πούμε, δεν ξέρω, εγώ ας πούμε προσωπικά εκείνη τη στιγμή, εντάξει ήμουν και πολύ πιο μικρή, πάγωσα, σκέφτηκα κιόλας ότι είναι πολύ καλός άνθρωπος, απλά είναι μπούμερ και cringe και δεν σκέφτηκε πολύ. Αλλά ακούμε και τέτοια πράγματα. Αυτό. Μα υπάρχουν. Ναι, πες, παρακαλώ. Υπάρχουν. Πάντως, αυτό σκεφτόμουν πριν. Δηλαδή, σκεφτόμουν ότι το πρώτο σεξιστικό πράγμα στο intro που είδα είναι ότι έχουν ανέβει 2 αυτοσχεδιαστές και παρουσιάζουν ένα κόσμο, αυτό που αποφάσισαν, που ήταν μπαρ για γυναίκες. Σκορπιός, είναι για σένα. Αυτό. Και είμαι σε φάση τώρα, καταλαβαίνω γιατί το έκαναν, ξέρω εγώ. Που στον έναν από τους 2 καν δεν άρεσαν οι γυναίκες και ένιωσε άνετα να πει ότι είναι στο μπαρ που υπάρχουν γυναίκες και ότι είναι σε αυτό το χώρο. Δηλαδή, τόσο, δεν ξέρω, τόσο βιωμένο και ριζωμένο, συγγνώμη, μέσα μας. Που και αυτό είναι ok κάποια στιγμή να το φέρεις. Θέλω να πω, γιατί ακριβώς είναι το πώς το φέρεις. Γιατί δεν πάμε να παρουσιάσουμε ένα κόσμο τοπικό. Θέλουμε αυτό που φέρνουμε στη σκηνή να είναι αληθινό, αλλά πρέπει να έχει και μια φροντίδα από πίσω. Ακριβώς. Και θυμάμαι σε αυτό που λες, πες το αυτό, γιατί ήταν πολύ ωραίο ότι είπε ο εκπαιδευτής. Είπε κάτι πολύ όμορφο. Είπε ότι μπορείτε να φτιάξετε στο improv έναν κόσμο όπως τον ονειρεύεστε. Μπορείτε να είστε τα πάντα. Και επιλέγετε να τοποθετηθείτε από όλα τα μέρη που μπορεί να είστε σε ένα μπαρ με Συνεργάτες. Εγώ κρατάω από αυτό ότι έχει σημασία το πώς αντιδράμε οι εκπαιδευτές, πώς μας μαθαίνουν εμάς να αντιδράμε και ότι έχει πάρα πολύ σημασία τι εργαλεία έχουμε, γλωσσικά εργαλεία. Γιατί για μένα έχει σημασία, ακόμα και τώρα, το αν θα πεις γυναίκες που εκδίδονται ή σεξεργάτριες. Έχει σημασία λοιπόν πώς θα φέρεις ό,τι φέρεις και πόσο το έχεις σκεφτεί, πόσο έχεις διαβάσει, πόσο έχεις μελετήσει, πόσο σε πονάει. Δεν είναι όλα τα πράγματα τζιζ, αλλά πρέπει να φέρεις μια φροντίδα. Ναι. Και έχω μια αίσθηση ότι γίνεται κάπως μια προσπάθεια και από εκπαιδευτές, όχι πάντα πετυχημένη, αλλά γίνεται μια προσπάθεια να υπάρξει αυτού του είδους φροντίδα. Έχω δηλαδή λίγο μια αίσθηση ότι πλέον θα ακούσεις σεξιστικά πράγματα στη σκηνή, δεν θα τα ακούσεις στον ίδιο βαθμό που θα τα άκουγες 5 χρόνια πριν. Ότι υπάρχει λίγο μια σκέψη. Και ο κόσμος θα αντιδράσει. Ακριβώς, και ο κόσμος θα αντιδράσει πλέον διαφορετικά. Το οποίο το φέρνει βέβαια και η δική μας αντίδραση. Εννοείται. Μα Δηλαδή, από εμάς ξεκινάει αυτό. έχει έρθει αυτή η φροντίδα, γιατί και εμείς έχουμε αντιδράσει σε αντίστοιχες συμπεριφορές που δεν θεωρούμε πλέον αποδεκτές. Ακριβώς. Και επίσης, δεν ξέρω, τώρα σκέφτομαι ότι έχουμε μπει και σε μια διαδικασία όταν διοργανώνουμε πράγματα και έχω στο μυαλό μου, δεν ξέρω, μπορώ να το πω, την Wake, όταν κάνουμε τα κόλλα, που πάντα η εισαγωγή μας είναι ότι μιλάτε με φροντίδα, έχετε σεβασμό στο συμπαίκτη σας, το οποίο είναι γενικώς, δεν αναφέρεται μόνο στις γυναίκες. Έχουμε μπει και σε μια διαδικασία να τα ενσωματώνουμε στις διαδικασίες μας και είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο αυτό, θα πω. Συμφωνώ πολύ. Εγώ θέλω να προσθέσω σε αυτό που είπε η Δάφνη, ότι ξεκινάει από εμάς. Και παίρνω αυτό αφορμή για να αναφερθώ σε κάτι που έγινε πρόσφατα, που τέλος πάντων έπαιξε πάρα πολύ στα social media, καλά για τις ειδήσεις και τις ειδήσεις αλλά δεν μιλάνε. Που είχε να κάνει με μια παράσταση stand-up κομικών
που λέγεται. Αυτό πες το ψέμα. 17 άντρες. Αυτό που ήταν στην αφίσα και εν τέλει τέλος πάντων στην οργάνωση. Αποδείχθηκε, ας πούμε, ότι τουλάχιστον σε πρώτο στάδιο είχαν κληθεί μόνο άντρες. Ωραία, υπήρξε λοιπόν αντίδραση από το κοινό και αυτό ήταν, πρώτον είναι πολύ αισιόδοξο να πούμε ότι το ίδιο το κοινό είδε την αφίσα και έγραψε σχόλια από κάτω και εν συνεχεία οι γυναίκες κομικοί είπαν και αυτές τη θέση τους. Και πολύ φροντιστικά, με πολύ ήπια, έτσι. Είτε αυτό έγινε συλλογικά, είτε ατομικά, γιατί ξεκίνησε ατομικά από διάφορες γυναίκες κωμικούς και μετά βγάλαν κάτι όλες μαζί, για όσους δεν το ξέρουν. Όταν υπήρχε και αντίλογος, έτσι, ότι όταν τους έγινε και μια επίθεση, να το πω και έτσι. Και είπαν ότι ρε παιδί μου, εμάς δεν μας είχε καλέσει κανείς, παρότι ισχυριστήκανε το αντίθετο. Και παρόλα αυτά μιλήσαμε με πάρα πολύ φροντίδα. Οι ανακοινώσεις υπάρχουν, θα τις μεταφέρουμε. Όποιος θέλει μπορεί να τις δει. Αν δεν τις έχει δει, γιατί έχει γίνει χαμός. Θα έχει δει τις μισές μου, ρε παιδί μου, τώρα, αυτό. Παρ' όλα αυτά, αυτό που ήταν τρομακτικό, γιατί πάντα στο θετικό υπάρχει και το αρνητικό, θέλω να πω, έτσι είναι ο κόσμος, έτσι είναι η ζωή, ήταν τα σχόλια, από κάτω. Κάτω από τις ανακοινώσεις των αντρών, όταν τελικά ακυρώθηκε η παράσταση. Ναι, να πω ότι ρε παιδί μου, εμένα αυτό που με έχει ενοχλήσει περισσότερο ήταν ότι κάνανε μια παραλληλία με το. Όταν είχε βγει. Δεν θυμάμαι κανένα παράσταση που αφορούσε κάτι χριστιανικό και είχαν βγει απ' έξω χριστιανοί και τραμπουκίζανε. Not all Christians, δεν είναι το τελευταίο αυτό. Αλλά θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι υπάρχουν δύο πολύ μεγάλες διαφορές για μένα. Πρώτον, ότι κανείς δεν απέτησε να ακυρωθεί, δεν μαζευτήκανε, δεν απειλήθηκε κανείς με σωματική βία, οποιοδήποτε είδος βίας. Και δεύτερον, έχει και μεγάλη σημασία ότι οι χριστιανοί είναι πλειοψηφία με δύναμη, είναι ο κυρίαρχος λόγος. Οι γυναίκες δεν είναι. Οπότε έχει σημασία από πού προέρχεται η διαμαρτυρία, όταν προέρχεται από κάτω προς τα πάνω. Γιατί λέγανε, ας πούμε, αυτό ήταν που με τρέλανε, που δεν το είδαμε μόνο από άντρες, έτσι να πούμε, εδώ το είδαμε και από γυναίκες. Που λέγανε, εντάξει, φτάνει πια με τη λογοκρισία στην τέχνη και η τέχνη πρέπει να είναι ελεύθερη. Και είμαι σε φάση, παιδιά, ξέρετε τι σημαίνει λογοκρισία? Τι η λογοκρισία είναι όταν ασκείται από μια ομάδα είτε από ένα πρόσωπο με εξουσία που έχει τη δυνατότητα να επιβάλλει τη δικιά του εκδοχή των πραγμάτων και του λόγου και του οτιδήποτε. Το να κάνω εγώ μια κριτική και να πω ρε εσείς ξέρετε κάτι, οκ, γαμώ, πολύ ωραία παράσταση κτλ. Αλλά δεν είναι λίγο παράξενο που το 2025 κάνετε ένα project και δεν σκεφτήκατε ότι δύο. Όχι, πες δεν ξέρω το ποσοστό, γιατί είπαν και για την ποσόστοση και τα λοιπά διάφορα. Όσες και να ότι ήταν. χρειάζεται να ακουστούν, αυτό το είπε πολύ ωραία η Χρύσα η Κατσαρίνη, ότι δεν θέλετε να ακούσετε και γυναικείες ιστορίες. Δηλαδή, τι είναι αυτό που εμείς τα λέμε τόσο καλά στα ψέματα. Λόγω της φύσης μας. Θεϊκό. Εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι το ότι στο τέλος, αυτό που ήρθαν και μου είπανε φίλοι μου και έπρεπε να κάτσω να τους εξηγήσω την ιστορία από την αρχή. Μαζευτήκαν κάτι γυναίκες. Κάτι γυναίκες. Αφήσαν την κουζίνα. Και ακούστε τώρα να δείτε. Πήγανε 17 άντρες, κομικάρες και μη να κάνουν μία παράσταση και οι γυναίκες συσπυρωθήκανε για να την κατεβάσουν. Γιατί ζηλεύουν. Γιατί δεν τις παίζουνε. Γιατί είμαστε και ζηλιάρες και ανταγωνιστές. Έτσι. Δηλαδή, Όχι. Να πω ότι εν τω μεταξύ, επειδή με εκνευρίζει πάρα πολύ να το υποτιμάμε, δεν τις παίζουν. Δεν είναι το χόμπι τους, είναι η δουλειά τους. Όπως σε μια εταιρεία θα υπάρχουν μόνο άντρες και πρέπει να υπάρχει ποσόστοση. Και μακάρι να μην χρειάζεται κάποια στιγμή να υπάρχει ποσόστοση, γιατί θα έχει έρθει η ισότητα. Έτσι και εδώ είναι η δουλειά τους. Και όταν αποκλείς γυναίκες από τη σκηνή, δεν τις παίζεις. Τους κόβεις την επιβίωσή τους ουσιαστικά. Ακριβώς. Και αυτό που είπα και εγώ νωρίτερα για το έστω 1-2, το είπα σε σχέση με το σχόλιο που έκανε συγκεκριμένο ο Δημήτρης ο Μακαλιάς που με εξόργησε. Το ότι
Νομίζω η Χρύσα Κατσαρίνη το είπε ή κάποια άλλη. Η Κατσούδα, νομίζω. Κωμικός, ότι έστω για τα μάτια του κόσμου να βάζατε μία-δύο, που βγήκε ο Δημήτρης ο Μακαλιάς και είπε ότι αυτό θέλουν οι γυναίκες. Έστω για τα μάτια του κόσμου να βάζαμε μία-δύο και ότι εδώ μιλάμε για κωμικούς και είμαστε όλοι άνθρωποι. Ίσοι. Ναι. Αλλά όχι στις ευκαιρίες. Και όταν το άκουγα, πραγματικά αναρωτιόμουνα σε ποιο κόσμο ζει αυτός ο άνθρωπος και πώς είναι δυνατόν να μην έχει με κάποιο τρόπο αντιληφθεί στο χώρο του, όντας ο ίδιος κωμικός, ότι τα πράγματα δεν είναι πουδενή σε ένα πλαίσιο ισότητας. Και βέβαια το αντεπιχείρημα πάλι που αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το καταλάβω, για να εξηγήσουμε πάλι και το γιατί η γυναική ομάδα, ως αντεπιχείρημα φέραμε το ότι δηλαδή όταν οι γυναίκες μαζεύονται και συσπηρώνονται για να κάνουν κομμωδία και λέμε women in comedy ή αντίστοιχα the hair, γιατί τότε... Κανείς βρίσκε. Ναι, αλλά άρα μετά από αυτό το podcast θα φάσω και ναι, όμως και εμείς αντίστοιχα το ακούσαμε στα σχόλια, έτσι. Είναι σε φάση ότι γιατί εμείς δεν λέμε τίποτα. Δηλαδή όταν γίνονταν το γυναικείο φεστιβάλ κομμωδίας έπρεπε να συσπηρωθούν οι άντρες. Που δεν έγινε και εν τέλει κιόλας. Ναι, τελικά δεν έγινε. Οκ. Αλλά, μήπως γιατί μαζευτήκανε κάτι άντρες να το χαλάσουν. Μα αυτό που λες, από εκεί ξεκινάει το ότι όσοι θα το πούν αυτό δεν έχουν πραγματικά την αίσθηση ότι υπάρχει η ανάγκη να γίνει αυτό. Είναι όπως το Pride. Ακριβώς. Είναι κάπως έτσι. Γιατί γίνεται το Pride, δεν με νοιάζει τι κάνει ο καθένας στο κρεβάτι του, η γνωστή ατάκη. Ναι, γιατί ο straight δεν έχει κυνηγηθεί, δεν έχει φτάσει στο σημείο να μην βρίσκει δουλειά λόγω του σεξουαλικού του προσανατολισμού. Δεν έχει υποστεί αυτά που έχουν υποστεί διαχρονικά οι γκέι. Γι' αυτό χρειάζεται. Είναι τόσο απλό. Ναι, ρε παιδί μου, δηλαδή είναι για λόγους ορατότητας να βγεις, να σε δούνε. Γιατί δεν σε βλέπουνε. Αυτό που λέμε, δεν λαμβάνεις καν τον ίδιο χώρο στη σκηνή. Να μιλήσεις για τα βιώματά σου, το safe space. Και αυτό, καλώς ή κακώς, δεν έχουν νιώσει την ανάγκη. Και μου έδωσες και πολύ ωραία πάσα, γιατί παιδιά, αν κάνουμε αυτή την κουβέντα για γυναίκες, άντρες, σκεφτείτε πόσο πίσω είμαστε ακόμη στα γκέι ζητήματα ή άλλες ομάδες. Δηλαδή, ναι, θα γίνει κάποια στιγμή μια ομάδα μόνο από γυναίκες. Πώς θα αρχίσουμε να δούμε μια ομάδα μόνο από queer, που υπάρχουν πράγματα, αλλά και πάλι δεν έχουν την ίδια φωνή, δυστυχώς. Ναι, ισχύει. Αλλά εμείς μπορούμε να το παραδεχτούμε και να πούμε ότι ναι, είμαστε γυναίκες straight, δεν πρέπει να λέμε να έχουμε ένα straight προνόμιο και θα βρεθούμε. Οι άντρες, σε αυτή την περίπτωση, δεν μπορέσουν να το κάνουν από ό,τι φάνηκε. Ή τέλος πάντων το κοινό. Ναι, ισχύει. Νομίζω ότι Τέλος πάντων αυτό δεν τους κατηγόρησε κανείς, ότι δηλαδή δεν είπαμε ότι πω κακοί άντρες, ξέρω εγώ. Γιατί υπήρχε αυτό και καλά τους φάγατε και δεν ξέρω ότι το μόνο που υπόθηκε, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σωστό, ήταν ότι παιδιά δείτε το λίγο, δείτε τι έχετε κάνει, δείτε την επιλογή σας και πώς το λένε, όχι να τροφοδοτήσετε, αναθεωρήστε τέλος πάντων, αλλά όχι γιατί σας αναγκάζουν να αναθεωρήσετε, γιατί θα σας απειλήσουν ή κάτι. Ή θα επηρεαστεί η δουλειά σας με κάποιο τρόπο. Αλλά γιατί στην τελική η ίδια η κοινωνία σου λέει, γιατί τα σχόλια, ξαναλέω, ήρθανε από την ίδια την κοινωνία, ότι ρε εσύ, είναι ok να κάνεις μια παράσταση η οποία στην τελική δεν έχει μια συγκεκριμένη θεματική. Δεν είναι όπως εμείς που λέμε ότι κάνουμε μια παράσταση αυτή τη στιγμή που μιλάμε για το βίωμα των θηλυκοτήτων. Οπότε ναι, it's ok να είναι μόνο από γυναίκες και θηλυκότητες τέλος πάντων εν γέννη. Ήταν μια παράσταση generic και δεν σκεφτήκανε καν ότι ξέρεις, υπάρχουν και οι γυναίκες κομικοί, να τις καλέσουμε. Εμένα αυτό που μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση είναι ότι αυτή η παράσταση που θα ανέβαινε από 17 άντρες κομικούς, τους περισσότερους τους γνωρίζουμε πολύ καλά, είναι πάρα πολύ δημοφιλείς, είναι από τους πιο γνωστούς κομικούς στη χώρα, αρκετοί από αυτούς για μένα είναι τρομερά συμπαθείς, πολύ ωραίοι τύποι, με πολύ αγάπη για τις γυναίκες κλπ. Το γεγονός ότι ούτε
ένας, θα κάναν μια συνάντηση, ρε παιδί μου, όλοι οι άνθρωποι. Το ότι ούτε ένας ενδεχομένως δεν είπε μήπως πρέπει να το ανοίξουμε. Δεν το σκέφτηκαν, αυτό είναι το θέμα. Ότι δείχνει όσο ωραίες συζητήσεις και να γίνονται, ότι Στην πράξη είναι τεράστια η δουλειά που πρέπει να γίνει. Και όταν υπεραμείνεσαι κιόλας, όταν τουλάχιστον έρχεται ένας άνθρωπος και σου λέει παιδιά, μήπως να το δούμε λίγο ξανά αυτό. Δηλαδή, είναι ωραίο σαν αποτέλεσμα. Είναι ωραίο σαν σκέψη. Όχι ότι κάνατε κάτι κακό. Και όταν υπεραμείνεσαι σε αυτό, δηλαδή, γιατί. Αυτό δεν μπορώ να Είναι καταλάβω. μεγάλο ερωτηματικό. Ναι, αλλά γιατί. Εντάξει, το συμπέρασμα είναι αυτό ότι θέλουμε όλα δουλειά ακόμα και το πιο σημαντικό και για μας και για τους κομικούς που το διοργανώσαμε και για το κοινό είναι ότι κοίτα λίγο τον εαυτό σου και πού μπορείς να διορθωθείς και έχει μια επαγρύπνηση. Και επίσης ότι στο τέλος, όταν έγινε η ανακοίνωση ότι εν τέλει δεν θα ανέβει η συγκεκριμένη παράσταση, ότι όντως είδα κάποιες αναρτήσεις, εκ των υστέρων, δεν έχει σημασία παρόλα αυτά, από κάποιους κομικούς που συμμετείχαν, που όντως ένιωσα ότι ναι, προβληματίστηκαν και πήρανε το δικό τους μερίδιο ευθύνης, ότι ναι, πολύ fail που δεν το σκέφτηκα από καταβολικά. Και αυτό νομίζω ότι πρέπει να το δώσουμε σε όσους. Φυσικά. Είναι αυτό ακριβώς που λες και είναι αυτό ρε παιδί μου για να κλείσουμε και με κάτι θετικό, ότι ο σκοπός και της δικιάς μας ομάδας είναι αυτό, να μπορούμε κάποια στιγμή να επηρεάσουμε με ένα τέτοιο τρόπο που θα δημιουργηθεί αυτή η σκέψη στο κοινό, στους συναδέλφους μας, στην κοινωνία τέλος πάντων γενικά, ότι ναι, κάποια πράγματα δεν γίνονται σωστά, και πάμε να δούμε, μπορούμε να το δοκιμάσουμε κι αλλιώς. Μπορούμε να δεχτούμε μια άλλη άποψη. Ναι. Και όπως κάνουν τέλος πάντων, η παράσταση ακυρώθηκε, ας πούμε, γιατί συνειδητοποίησαν ότι κάτι δεν ήταν οκ. Θεωρώ. Και δεν σωζόταν με κανένα τρόπο. Και όχι γιατί τους απειλήσαν οι νέοι. Οπότε να πάρει καθένα το δικό του μερίδιο ευθύνης. Έτσι, ακριβώς. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να μιλάμε για όλα που θα κάνει αυτά δηλαδή. Δεν μπορούμε να έχω τόση μπαταρία. Είναι όλη η μπαταρία της Γιώτας και η υπομονή της Ήρμας. Αυτό περνάει καλά. Εσύ δεν περνάς πολύ. Δεν έχει σημασία το παιδί εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό ήταν είπαμε το πρώτο μας podcast και στη συνέχεια θα ακολουθήσουμε κι άλλα με ωραίες συζητήσεις και τα υπόλοιπα κορίτσια τα οποία επίσης θα γνωρίσετε. βεβαίως. Ανυπομονούμε. Γεια σας. Φιλιά. Γεια σας. Female